Μένα ξέρεις τι με λυπεί σήμερα πάρα πολύ, ότι και θα μιλήσω για το ενεργό πολιτικό προσωπικό έτσι, εδώ της χώρας, δεν έχουν μια εθνική ομοψυχία, δεν έχουν εθνική σύμπνοια. Εκτός ότι θα μιλήσω για την αντιπολίτευση κατά κύριο λόγο, γιατί η κυβέρνηση αναγκαστικά κυβερνάει, θα πρέπει να κάνει και τις επαφές και την εξωτερική πολιτική. Αλλά βλέπεις η αντιπολίτευση έχει μια άγνοια των διεθνών συσχετισμών. Είναι εντελώς ανύπαρκτη, είναι χωρίς πρόταση, είναι σκληρό αυτό που θα πω, βαρύ, αλλά χωρίς εθνικό εσωτερικό ζήγισμα. Στην κόντρα. Δεν θα έπρεπε να είναι μαζί τώρα με την όποια κυβέρνηση. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι ο Μητσοτάκης ή αν είναι ο Ανδρουλάκης ή οποιοδήποτε άλλος. Όταν δίνουμε έναν αγώνα στον εξωτερικό, πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Πρέπει να έχουμε μια σύμπνοια, μια εναρμόνιση όλοι. Δεν μπορούμε να είμαστε στην κόντρα στα εξωτερικά ζητήματα. Δεν γίνεται. Δεν μπορούμε απλά να το καταλάβουμε. Δεν γίνεται. Δεν αγαπάμε την πατρίδα μας. Εγώ απλά ρωτάω. Την αγαπάμε αυτή τη χώρα, θέλουμε να την βοηθήσουμε ή δεν την αγαπάμε. Αν την αγαπάμε, ας συμπράξουμε λίγο όλοι μαζί. Δεν βλέπεις ότι υπάρχει ένας πόλεμος γύρω από αυτό. Αντιπολίτευση.